Αυτή η τεράστια σκιά στα αρχαία νερά έχει έντονη ομοιότητα με το περίγραμμα ενός ισπανικού γαλεόνιου του 16ου αιώνα. Εδώ έρχεται πιο κοντά και βλέπουμε τον Μεγαλοδόντα, το μεγαλύτερο θαλάσσιο θηρευτή που έχει ζήσει ποτέ. Αυτόν που κυριαρχούσε στα νερά του προϊστορικού ωκεανού πριν από περισσότερα από 3 εκατομμύρια χρόνια. Το μέγεθός του είναι πραγματικά εντυπωσιακό. 18 μέτρα και 75 τόνους καθαρών μειών, σαν 30 μεγάλοι λευκοί καρχαρίες. Η δύναμη των δολοφονικών σαγόνων του επέτρεπε να δαγκώνει εύκολα το κρανίο μιας φάλαινας ή το κέλυφος μιας γιγάντιας χελώνας σαν σταφύλια. Αυτά αποτελούσαν τη βάση της διατροφής του Μεγαλοδόντα. Αν και ο Μεγαλοδόντας εξαφανίστηκε πριν από πολύ καιρό, τα τεράστια δόντια του μήκους 15 εκατοστών που βρέθηκαν σε όλες τις ηπείρους εκτός από την Ανταρκτική επέτρεψαν στους επιστήμονες να αναπαραστήσουν την εμφάνισή του και ακόμη και τις ιδιαιτερότητες της συμπεριφοράς του.